Και έτσι και πάλι, αγαπημένες μου, τι κάνετε? Θέλω να μου πείτε ποια από σας δεν είχε ποτέ στη ζωή της πρόβλημα με ακμή. Υπάρχει έστω και μία να μην είχε ποτέ? Εγώ πάντως στα 17 άρχισα να βγάζω τα πρώτα μου σπυριάδες, σε αυτό το σημείο πάρα πολύ έντονο. Βέβαια βαφόμουν και σε καθημερινή βάση, γιατί φτάσει η τρίτη λυκείου και είχα αρχίσει έτσι να περιποιούμαι τον εαυτό μου και να βάζω make-up. Με τον καιρό γέμισα εδώ πέρα πάρα πολλά σπηριά και καλοκαίρια στην παραλία κάτω τον ήλιο. Φορούσα πάρα πολύ βαρύ make-up, με αποτέλεσμα να γεμίσω τα σπυράκια και να ξεκινήσει ο γολγοθάς μου με την ακμή. Βέβαια, κατά καιρούς καταπολέμησα το πρόβλημά μου με τα σπυράκια και έτσι ανάλογα με κάποια προϊόντα που χρησιμοποιούσα εξαφανιζόντουσαν. Περισσότερο μου βοηθούσαν τα προϊόντα φαρμακείου και κάποιοι οροί έτσι προσώπου, συνδυαστικά με καθαριστικά προσώπου, και έτσι είχε εξαφανιστεί η ακμή μου. Αλλά κατά καιρούς, τουλάχιστον έτσι μια φορά το μήνα στις δύσκολες μέρες, έβγαζα έτσι κανένα σπυράκι τεράστιο και άρχισε πάρα πολύ να φύγει, με αποτέλεσμα να μου δημιουργούνται σημάδια στο πρόσωπο. Και ακόμα και τώρα το παθαίνω αυτό, δηλαδή. Και άμα δείτε το πρόσωπό μου, έχω αρκετά σημάδια. Εδώ. Αυτό, ας πούμε, είναι και λίγο... Μπορώ να το ψηλαφίσω ακόμα. Δεν έχει φύγει εντελώς. Και γενικότερα έχω παρατηρήσει και μια ευαισθησία στα προϊόντα. Αν τα χρησιμοποιώ προϊόντα που είναι ειδικά για ακμή, για λιπαρά δέρματα, αμέσως βγάζω σπυράκια. Και ειδικά με το βαρύ make-up, αν το φοράω και πολλές ώρες, γίνομαι χάλια. Και απόψε θα σας πάρω μαζί μου στη βραδινή περιποίηση προσώπου μου, έτσι ώστε να δείτε τι προϊόντα χρησιμοποιώ. Γενικά αυτό το διάστημα δεν έχω ιδιαίτερο πρόβλημα και θεωρώ ότι είναι αποδοτικό το σετ προϊόντων που χρησιμοποιώ. Αυτό που χρησιμοποιώ για να πλένω το πρόσωπό μου το βράδυ και για τη μακιγιάζ, έτσι, και ελαφριά αντιλιακή με χρώμα που φοράω ή λίγο μάσκαρα, οτιδήποτε, χρησιμοποιώ αυτό εδώ πέρα το προϊόν, που είναι έτσι αρκετά καλό και μου αρέσει πως μυρίζει. Βάζω μια μικρή ποσότητα σχετικά, με λίγο νεράκι και κάνει σαν αφρό. Τρίβω λίγο το μούρι μου ελαφρά και στο μάτι το βάζω. Δεν με ενοχλεί καθόλου. Και μετά μπορώ να ξεπλύνω. Κάποιες φορές το αφήνω έτσι και πάχει πάνω στο πρόσωπό μου, γιατί έχει έτσι παχιά μορφή κάπως, και το αφήνω και σαν μάσκ και μετά το ξεπλένω. Μυρίζει έτσι σαν το πράσινο τσάι, έτσι, στη μυρωδιά. Το βάζουμε. Χρησιμοποιώ και αυτά τα σφουγγαράκια, τα οποία δεν φάνηκε αρκετά και κάνει και απολέψη.
και μετά σκουπίζουμε με μια καθαρή πετσέτα. Είναι πολύ σημαντικές και οι πετσέτες να είναι καθαρές. Να σας πω, χρειάζεται κάθε φορά καινούργια χρησιμοποιείτε, γιατί από προσωπική εμπειρία, δηλαδή 3-4 μέρες να την αλλάξω, μου φάνηκε ότι άρχισε να βγάζει σπηριά, δηλαδή από την πετσέτα, γιατί όταν μένει βραχμένη μαζεύει οι μύκητες έτσι και μικρόβια. Επόμενο brand που χρησιμοποιώ για απολέπιση είναι αυτό εδώ πέρα, είναι κορεάτικο με ρύζι και μέλι. Και είναι πάρα πολύ καλό, δεν με πειράζει, δεν μου προκαλεί κάποια αντίδραση στο δέρμα. Το βάζω και αυτό έτσι. Το αφήνω και σαν μάσκα έτσι κάποιες φορές να απορροφηθούν τα συστατικά του πρόσωπου. Πρώτα το έχω καθαρίσει. Και αυτό έχει έτσι ποια μυρωδιά. Μου αρέσουν γενικά τα προϊόντα που έχουν έντονο αρώματα. Συνήθως με πειράζουν και βγάζω σπυράκια. Πολύ ευαισθησία γενικά η επιδερμίδα μου, δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω, η στίβουλα είναι πολύ παράξενη. Το απλώνω με τζοя παλάπαλα. Δεν χρειάζεται να τρίβεις μαδίνονι. Και να κοκκινίζεις το πρόσωπό σου. Αυτό κάνει τη δουλειά του και έτσι. Απλά το αφήνεις λιγάκι πάνω και μετά το ξεπλένεις με ελαφριές κινήσεις και ήδη νιώθεις το πρόσωπό σου αρκετά πιο καθαρό. Αυτό το προϊόν έχει έτσι κάποιους πολύ μικροσκοπικούς κόκκους, οι οποίοι βοηθάνε στην απολέπιση του προσώπου και το κάνουν έτσι να δείχνει πιο καθαρό, πιο άσπρο. Πολύ καλό γενικά. Κάτι ξέρουν οι Κορεάτισσες παραπάνω τελικά από εμάς. Είναι αρκετά απαλό έτσι στην υφή και απλώνεται εύκολα. Η φιάλα να το ξεπλύνει. Έχει αρκετά κρεμόβι η υφή γι' αυτό. Σουκαράκια έχουν διαφορετικά χρώματα. Το καθένα κάνει κάτι διαφορετικό, αλλά δεν θυμάμαι καν τι κάνει το καθένα. Απλά τα χρησιμοποιώ με τον ίδιο τρόπο. Όλο. Το καθαρίζουμε καλά την επιδερμίδα. Η αλήθεια είναι ότι το πρόσωπο μας χρειάζεται ένα καθαρισμό πιο εντατικό, μια φορά τη βδομάδα τουλάχιστον, για να καθαρίζουν έτσι τα υπολείμματα από το μακιγιάζ που έχουν μείνει, τους περιβαλλοντικούς ρήπους, τις σκόνες. Και όλα αυτά που κάθεται πάνω στο πρόσωπό μας. Επίσης να αποφεύγετε να κουπάτε το πρόσωπό σας
κατά τη διάρκεια της ημέρας. Ότι τα χέρια μας είναι βρώμικα, ειδικά να δουλεύουμε και στα γραφεία, πιάνουμε το πληκτρολόγιο και μετά ξύνουμε το πρόσωπό μας. Είναι ό,τι χειρότερο. Εγώ όσες φορές το έχω κάνει, αμέσως βγάζω κάποιο σπυράκι. Είμαστε έτοιμες. Και τώρα θα δούμε το επόμενο βήμα στο καθαρισμό του προσώπου μας. Μετά χρησιμοποιώ αυτό εδώ πέρα, που είναι πάλι για δερματοβατές ακμής. Το πετάσω έτσι εδώ και βγαίνει. Είναι σαν να έχει λίγο σαπουνάδα, αλλά όχι πάρα πολύ. Και γενικά απολυμμένει αυτό το δέρμα. Οπότε το περνάω έτσι μια απολύμανση. Και παρόλο που το έχω καθαρίσει τόσο πολύ, κάτι βγαίνει. Δεν ξέρω γιατί. Ίσως είναι κάποιοι πόροι. Που ήταν βρώμικοι. Το κάνω λοιπόν καλά αυτά. Και έχω βρει αυτή την συσκευή που μου βοηθάει να καθαρίζω έτσι καλύτερα τους πόρους μου. Έχει σκάλαζα, χρησιμοποιώ την πρώτη. Μπορείς και να βάλεις και κάποια κρέμα, κάποιο σαπουνάκι, έτσι κάτι. Και βγάζει όλη τη βρωμιά που βρίσκεται μέσα στο δέρμα. Και γενικά βοηθάει αυτό με το σπυράκι. Αλλά κάνει έτσι και μια ελαφριά δόνηση έτσι στο πρόσωπο που τελώνει την καθαρότητα τους και κάνει καλό και στην επικίνδυνση. Μπορείτε να δείτε. Αυτό είναι ωραίο κόκκινο, θέλω να φαίνεται. Θα τη βάλω μετά. Θα λίγο πιο έντονη, λίγο. Αλλά αύριο θα είναι πολύ καλύτερα από ό,τι ήταν πριν.
Τέλος. Και μετά το καθαρίζω έτσι το απορριμμένο και το βάζω στη θέση του για να το χρησιμοποιήσω την επόμενη φορά. Μετά θα βάλω έναν ωραίο προσώπο, αυτό εδώ από Σεντέλα. Είναι η ίδια μάρκα που χρησιμοποίησα και την κρέμα καθαρισμού, την πρώτη που έβαλα. Αυτά έχει μέσα κάτι άσπρους κόκκους που κάνουν και τη δουλειά τους. Καθαρίζουν τα δέρμα. Και το φωτίζω από εδώ από πάνω. Την απλώνω γενικά έτσι να απορροφηθεί. Την φαίνεται λιγάκι. Και αφού απορροφηθεί ο ροζ προσώπου, προχωράω με την κρέμα. Πάλι με την ίδια εταιρεία. Είναι πολύ άσπρο, αλλά δεν είναι αντιλιακό. Είναι κρέμα. Και σου δίνει έτσι την αίσθηση της καθαρότητας. Με το άρωμα του τσαγιού έτσι πάλι. Με λίγο συντηρητική μυρωδιά. Αλλά δεν μου αρέσει. Αυτή λοιπόν ήταν η ολοκληρωμένη ρουτίνα περιποίησης του προσώπου μου με τάση ακμής και λιπαρό δέρμα. Να προσέχετε τους εαυτούς σας και το πρόσωπό σας να το καθαρίζετε, να τον υδατώνετε. Κάποια ακόμα tips που μπορούσατε να ακολουθήσετε για να παραμένει το πρόσωπό σας καθαρό είναι το βράδυ που ετοιμάζετε να μην ακουμπάτε τα μαλλιά σας στο πρόσωπό σας, γιατί και αυτά βρωμίζουν μέσα στην ημέρα και μπορεί να μην τα λούζουμε κάθε μέρα. Εγώ προσωπικά τα πιάνω με μια κοτσίδα ή τα βάζω μέσα σε ένα σατέν τουρμπάνι, έτσι, και δεν έρχονται σε επαφή με το πρόσωπό μου. Επίσης, είναι πολύ σημαντικό το μαξιλάρι σας να είναι καθαρό, να το αλλάζετε περίπου κάθε εβδομάδα ή και συχνότερα, ανάλογα πότε νιώθετε ότι βρωμίζει.